Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα κουβεντιάσουμε για οικογενή υπερχολυστερολεμία, αλλά σε μικρές ηλικίες, σε κορίτσια, τα οποία είναι στην παιδική ηλικία, είτε είναι στην εφηβεία, είτε ακόμα αργότερα νέες γυναίκες οι οποίες μένουν έγκυες. Θα δούμε λοιπόν ποια είναι η κλινική εικόνα, πώς κάνουμε διάγνωση και πώς αντιμετωπίζουμε βέβαια τις γυναίκες αυτές σε διάφορες φάσεις της ηλικίας, πριν την αναπαραγωγική του ζωή, μετά την αναπαραγωγική του ζωή, και επομένως αυτό θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Να πούμε ότι για όλα αυτά στα οποία θα αναφερθούμε υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες. Πολύ πρόσφατα η Ελληνική Εταιρεία Θυροσκλήρωσης διατύπωσε τις καινούριες κατευθυντήριες οδηγίες για το 2023 και κανείς μπορεί επίσης αυτές να τις βρει στο διαδίκτυο. Εκεί λοιπόν διατυπώθηκαν και ποια είναι τα όρια της χολυστερόλης και των διαφόρων κλασμάτων των λιποπρωτεϊνών για τις ηλικίες, τις διάφορες, αλλά κυρίως για τα παιδιά και τους εφήβους, αγόρια και κορίτσια, και αυτό ακριβώς βλέπουμε εδώ στη διαφάνεια, όπου παρατηρούμε ότι θα θέλαμε ιδανικά τα παιδιά και οι έφηβοι να έχουν LDL κάτω από 110. 110 με 130 είναι οριακές τιμές, ενώ πάνω από 130 θεωρούνται αυξημένες τιμές. Αν, όπως λέει στο κάτω μέρος της διαφάνειας, η LDL είναι πάνω από 160, τότε μας μπαίνει ισχυρά η υποψία ότι κάποιος γενετικός παράγοντας φταίει, ευθύνεται για αυτή την πολύ μεγάλη αύξηση, LDL πάνω από 160 σε ένα παιδί ή έναν έφηβο, και επομένως τότε μέσα στη διαφορική μας διάγνωση, όπως θα πούμε, θα πρέπει να μπει και το νόσημα της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Ξεκινάμε λοιπόν με την αντιμετώπιση και τη διατύπωση του πρώτου περιστατικού. Πρόκειται για ένα κορίτσι, είναι 10 ετών όταν μας έρχεται στο ιατρείο, και έρχεται στο ιατρείο γιατί έκανε μια εξέταση αίματος, ένα λιπιδεμικό προφίλ, και οι γονείς ανησύχησαν γιατί είδαν πολύ υψηλές τιμές λιπιδίων. Η ολική χολυστερόλη είναι 272, τα τριγλικερίδια δεν είναι ιδιαίτερα αυξημένα, φυσιολογικά είναι 60 και η HDL 50 mg, αλλά η LDL είναι 210, και ακριβώς επειδή η LDL έχει αυξηθεί πάρα πολύ, γι' αυτό βγαίνει και η αύξηση της ολικής χολυστερόλης τόσο μεγάλη. Επομένως λοιπόν έχουμε ένα κορίτσι το οποίο είναι απόλυτα φυσιολογικό, δεν έχει κανένα πρόβλημα υγείας, απλά ανακαλύπτεται σε έναν εργαστηριακό έλεγχο μια πολύ μεγάλη αύξηση της LDL. Τι συμβαίνει, γιατί αυξήθηκε τόσο πολύ η LDL χολυστερόλη του παιδιού αυτού, και θα πρέπει, όπως και στους ενήλικους, να αποκλείσουμε άλλα αίτια μη γενετικά τα οποία οδηγούν σε αύξηση της LDL χολυστερόλης. Για παράδειγμα, ο υποθυροειδισμός, ένας βαρύς υποθυροειδισμός, ο οποίος βέβαια δεν είναι πάρα πολύ συχνός σε αυτήν την ηλικία, αργότερα σε μέση ηλικία ενήλικες γυναίκες είναι πιο συχνός, αλλά θα μπορούσε σπάνια να οφείλεται, να ευθύνεται για την αύξηση πολύ της χολυστερόλης. Μια χολόσταση, όπως αυτό θα ανακαλυφθεί ζητώντας μια αλκαλική φωσφατάση, λοιπόν, όντως θα μπορούσε να είναι ένα αίτιο δευτεροπαθούς υπερχολυστερολεμίας, πάλι πάρα πολύ σπάνιο σε αυτές τις ηλικίες, τις οποίες ηλικίες βέβαια, αν δεν έχει ολοκληρωθεί η ανάπτυξη του παιδιού, η αλκαλική φωσφατάση έτσι και αλλιώς βγαίνει αυξημένη, κυρίως γιατί είναι το οστικό κλάσμα το οποίο είναι αυξημένο. Πολύ σπάνια θα δούμε χολόσταση σε παιδική ηλικία. Το νεφρωσικό σύνδρομο, άλλο σπάνιο αίτιο πάντοτε για παιδιά που αυξάνει πάρα πολύ τη χολυστερόλη, αλλά σπάνια μπορεί να υπάρχει κάποια νεφρίτιδα και να έχει κανείς λεύκομα στα ούρα και να έχει νεφρωσικό σύνδρομο, το οποίο οπωσδήποτε οδηγεί σε υπερχολυστερολεμία. Φάρμακα, τώρα συνήθως τα παιδιά σπάνια παίρνουν φάρμακα που αυξάνουν μάλιστα τη χολυστερόλη, ενώ η παχυσαρκία είναι κάτι το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε μια αύξηση χολυστερόλης, όχι όμως σε τέτοια επίπεδα, και διαπιστώνουμε ότι το παιδί είναι φυσιολογικού βάρους και επομένως δεν υφίσταται τέτοιο αίτιο. Άρα λοιπόν ακόμα και στα παιδιά έναν αδρό έλεγχο για δευτεροπαθή αίτια υπερχολυστερολεμίας πρέπει να τον κάνουμε, και δεν είναι δύσκολο. Ζητάς μια θηροειδοτρόπο ορμόνη, μια αλκαλική φωσφατάση, αλλά θέλεις και τη γάμα-GT για να καταλάβεις αν βγει αυξημένη, αν το κλάσμα είναι οστικό ή υπατικό. Μία γενική ούρο, να δεις πως υπάρχει λεύκομα στα ούρα, κοιτάς αν τυχόν το παιδί παίρνει φάρμακα, και βέβαια ξέρεις και το δείκτη μάζας σώματος. Αυτά λοιπόν πάρα πολύ αδρά. Από εκεί και πέρα θα σε βοηθήσει πάρα πολύ προς τη διάγνωση το οικογενειακό ιστορικό. Αν για παράδειγμα θεωρήσουμε ότι αυτό εδώ είναι το κορίτσι το οποίο αντιμετωπίζουμε και έχει άλλα 3 αδέρφια, είναι συνολικά 4 παιδιά, βλέπουμε ότι και ένα αγοράκι μες στην οικογένεια, το οποίο είναι 5 χρόνια μεγαλύτερο, είχε και αυτό αύξηση της LDL, και ο μπαμπάς έχει και αυτό σημαντική αύξηση της LDL.
Και ίσως και αυτός ήταν ο λόγος που υποβλήθηκε το κορίτσι στην ηλικία των 10 ετών σε εξετάσεις. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει μια σαφής κανονική οικογενειακή κατανομή, 50% δηλαδή των μελών της οικογένειας, και αν πάμε πίσω τώρα στο σόι του πατέρα θα δούμε πάλι ότι ο παππούς, για παράδειγμα, ή θα μπορούσε να είναι η γιαγιά, έχει και αυτός αυξημένη χολυστερόλη και μπορεί βέβαια το γονίδιο να έχει πάει και στον θείο ουσιαστικά του κορίτσιου και να έχει και αυτό το σόι με τα ξαδερφάκια υψηλά επίπεδα LDL χολυστερόλης. Άρα το οικογενειακό ιστορικό στο λέει ότι μέσα εδώ στην οικογένεια κάποιο γονίδιο υπάρχει και αυτό αυξάνει τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης του κοριτσιού. Το τρίτο βήμα, εκτός από τα εργαστηριακά και το οικογενειακό ιστορικό, είναι να κάνουμε φυσική εξέταση. Συνήθως δεν θα βρούμε ευρήματα σε αυτήν την ηλικία, εκτός αν έχουμε τεράστια αύξηση των επίπεδων της LDL, που δεν ήταν τεράστια, είναι πολύ μεγάλη, αλλά δεν είναι τεράστια. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να κλείσει το παιδί τα μάτια, να δούμε πως υπάρχουν αυτές οι ξανθοπές πλάκες εδώ που λέγονται ξανθελάσματα, που αν τις βρει σε αυτή την ηλικία, έτσι μάλλον σημαίνει ότι το παιδί αυτό έχει αυτό το νόσημα της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Μας ενδιαφέρει να ανοίξει το παιδί τα μάτια του, να δούμε τον κερατοειδή, αν αποτίθεται αυτός ο λευκοπός κύκλος γύρω-γύρω στην περιφέρεια. Αυτό κανείς το βρίσκει σε ηλικιωμένους ανθρώπους φυσιολογικά, αλλά αν το δει σε νέους ανθρώπους και μάλιστα σε παιδιά, είναι παθογνωμονικό της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας και ονομάζεται γεροντότοξο. Και πρέπει τέλος να ψηλαφίσουμε τους τένοντες του παιδιού στα χέρια και στον αχίλλιο τένοντα. Σπάνια μπορεί να βρούμε εδώ πέρα οζύδια, τα οποία είναι ευκίνητα με την αλλαγή της θέσης του χεριού, με την κίνηση του χεριού ή του ποδιού, δηλαδή βρίσκονται πάνω στους τένοντες, λέγονται τενόντια ξανθώματα και είναι και αυτά παθογνωμονικά της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Τελικά λοιπόν, όταν έχεις μια σημαντική αύξηση της LDL, που για τους ενηλίκους είναι πάνω από 190, αλλά επειδή εμείς αναφερόμαστε στα παιδιά είναι 160 το όριο, και υπάρχει και οικογενειακό ιστορικό όπου σχεδόν η μισή πρώτου βαθμού συγγενείς, εννοούμε δηλαδή γονείς, αδέρφια, αλλά μπορεί να το επεκτείνει κανείς αυτό και στον παππού και τη γιαγιά και στα ξαδέρφια και στους θείους, έχουν μεγάλη τέτοια αύξηση της LDL ή έχουν πάθει και ένα καρδιαγγειακό επεισόδιο τύπου έμφραγμα μυοκαρδίου κτλ., τότε μας μπαίνει υποψία ότι το παιδί αυτό πάσχει από το νόσημα της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας, της FH, όπως αναφέρεται στην αγγλική βιβλιογραφία. Θέλεις λοιπόν μεγάλη αύξηση της LDL και θέλεις και οικογενειακή κατανομή. Για τα παιδιά υπάρχουν ειδικά κριτήρια για τη διάγνωση της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Έτσι λοιπόν, αν ένα παιδί έχει LDL πάνω από 190 τουλάχιστον σε 2 με 3 με διαφορά 3 μηνών, θεωρούμε αυτόματα ότι έχει το νόσημα αυτό. Γιατί 2 μετρήσεις? Γιατί πάντα όταν μιλάμε για χρόνια μεταβολικά νοσήματα πρέπει να έχουμε 2 τιμές επιβεβαιωτικές, διότι μπορεί να έχει γίνει κάποιο λάθος και οτιδήποτε άλλο. Άρα λοιπόν θέλουμε 2 μετρήσεις με διαφορά 3 μηνών. Εδώ το παιδί αυτό είχε μία μέτρηση. Για να είμαστε σύμφωνοι, θέλουμε άλλη μία μέτρηση πάνω από 190 και ακόμη και αν δεν ξέρεις καθόλου το οικογενειακό του ιστορικό, πρακτικά δεν υπάρχει άλλο νόσημα που να κάνει τέτοια μεγάλη αύξηση της LDL. Με LDL πάνω από 160 και οικογενειακό ιστορικό πρώιμης καρδιαγγειακής νόσου, στην οικογένεια δηλαδή, ο πατέρας ή η μητέρα σε μικρή ηλικία, γενικά να πούμε κάτω από 50 έτη, έχουν πάθει ένα έμφραγμα για παράδειγμα, ή έχουν ψηλά επίπεδα LDL, έστω ένας γονιός, τότε λοιπόν μπορούμε πάλι να πούμε έστω και με 160 LDL το παιδί ότι έχει οικογενή υπερχολυστερολεμία, ενώ αν μέσα στην οικογένεια ξέρουμε γενετικά ότι έχει ταυτοποιηθεί ένας άνθρωπος ότι έχει το νόσημα, τότε και LDL πάνω από 130 το παιδί να έχει, πάλι θεωρούμε ότι έχει το νόσημα της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Αυτά είναι τα κλινικά κριτήρια, τα οποία βέβαια μπορούν να επιβεβαιωθούν με γενετικό έλεγχο, θα δούμε και παρακάτω, αλλά τα οποία σου βάζουν διάγνωση σε αυτές τις 3 περιπτώσεις, ακόμη και αν δεν έχεις γενετικό έλεγχο, με την προϋπόθεση βέβαια ότι έχεις αφαιρέσει αυτά τα σπάνια αίτια, αποκλείσει τα σπάνια αίτια που λέγαμε προηγουμένως, που αυξάνουν την LDL χολυστερόλη. Τώρα μιλάμε λοιπόν για ένα νόσημα που έχει αυτό το κορίτσι, το οποίο πόσο συχνό είναι και γιατί μας απασχολεί. Αν δει κανείς τη συχνότητα των διαφόρων νοσημάτων, θα δει ότι μπορεί να ασχοληθούμε με την τρεπανοκυταρική νόσο και πολύ καλά κάνουμε, με την κυστική ίνωση, αλλά σαν συχνότητα το νόσημα της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας υπερέχει πάρα πολύ. Είναι η πιο συχνή γενετική νόση του μεταβολισμού. Άρα λοιπόν έχει νόημα να ασχολούμαστε με όλα αυτά τα σπάνια και δύσκολα νοσήματα, αλλά το οικογενής είναι συχνό αίτιο. Και επομένως μας αφορά, όλοι μας θα δούμε και σαν γιατροί
παιδιά τα οποία έχουν οικογενή υπερχολυστερολεμία. Λέμε ότι το νόσημα στον πληθυσμό και ενήλικες και παιδιά είναι 1/250, άρα υπολογίζουμε 8.500 με 9.000 παιδιά στην Ελλάδα να έχουν το νόσημα, που είναι βέβαια ένας ικανός και μεγάλος αριθμός παιδιών. Μεταξύ αντρών και γυναικών, μάλλον κοριτσιών και αγοριών, είναι 50-50, άρα τα μισά θα είναι κορίτσια, τα μισά θα είναι αγόρια. Πού οφείλεται το νόσημα αυτό? Είπαμε ότι είναι γονίδιο το οποίο μεταδίδεται από τον πατέρα ή τη μητέρα προς τα παιδιά. Το γονίδιο αυτό συνήθως κατά 95-97% των περιπτώσεων αφορά τον LDL υποδοχέα. Δηλαδή ο LDL υποδοχέας, αυτός ο οποίος υποδέχεται το LDL σωματίδιο και το βάζει μέσα στο υπατικό κύτταρο για να καταστραφεί το LDL σωματίδιο, έχει κάποια μετάλλαξη σε διάφορες διαδικασίες της δημιουργίας του και της λειτουργίας του. Δεν χρειάζεται να μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες. Εν πάση περιπτώσει, η μετάλλαξη αυτή τον καθιστά ανίκανο να κάνει τη δουλειά για την οποία είναι προορισμένος. Και βέβαια, εφόσον έχεις πάρει το ένα γονίδιο, δηλαδή είσαι τερόζυγος, ένα γονίδιο από την μητέρα ή τον πατέρα, που συνήθως αυτό συμβαίνει, έχεις χάσει το 50% της δραστηριότητας των LDL υποδοχέως και λειτουργείς με το άλλο 50%. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να διπλασιάζεται η LDL και αντί να έχει το παιδί LDL 110, να έχει το παιδί LDL 220, όπως ήταν και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Τώρα, πιο σπάνια μπορεί να φταίει από πρωτεΐνη Β. Η πρωτεΐνη Β είναι η πρωτεΐνη πάνω στο LDL σωματίδιο, η οποία αλληλεπιδρά, την οποία αναγνωρίζει ο LDL υποδοχέας. Άρα λοιπόν, αν η από Β είναι μεταλλαγμένη, δεν θα γίνει αυτή η αλληλεπίδραση. Είναι πιο σπάνιο αίτιο. Ακόμα πιο σπάνιο είναι να έχεις αυτό που λέμε μεταλλάξεις αυξημένης λειτουργικότητας του PCSK9, Gain of Function μεταλλάξεις. Το PCSK9 ξέρουμε ότι είναι καταστροφέας στο LDL υποδοχέα, άρα αν για κάποιο λόγο ένας άνθρωπος βγάζει από μόνος του πολύ ψηλές ποσότητες PCSK9 θα καταστρέφει τους LDL υποδοχές και το αποτέλεσμα είναι πάλι μεγάλη αύξηση της LDL στην κυκλοφορία. Και υπάρχει και μια πολύ σπάνια, αυτή κληρονομείται κατά τον αυτοσωμικό υπολοιπόμενο τρόπο, ενώ όλες οι άλλες είναι αυτοσωμικός επικρατούν τρόπος, που σημαίνει έστω και ένα γονίδιο να κληρονομίζει βγάζει νόσημα. Αυτή η τελευταία περίπτωση πρέπει να έχει κληρονομίζει 2 γονίδια, γι' αυτό είναι πάρα πολύ σπάνια. Και η μετάλλαξη αφορά εδώ έναν αντάπτορα, ο οποίος φέρνει το σύμπλεγμα LDL υποδοχές LDL σωματίδιο μέσα στο κυταρόπλασμα. Άρα λοιπόν αυτός ο αντάπτορας λέγεται LDL-RAP1 και αν έχεις κληρονομήσει 2 μεταλλάξεις και από τον πατέρα και τη μητέρα, βγάζεις πάλι μια εικόνα παρόμοια με την οικογενή υπερχολυστερολεμία. Αλλά είναι πολύ σπάνιο. Συνήθως είπαμε είναι LDL υποδοχές, πιο σπάνια από Β, ακόμη πιο σπάνια PCSK9 και εξαιρετικά σπάνια το LDL-RAP1. Κανείς βέβαια στις περιοχές του θα πρέπει να τις έχει χαρτογραφήσει, όπως αυτή η προσπάθεια που έχει γίνει στην Ελλάδα και έχουμε καταλήξει ότι αυτές οι 6 μεταλλάξεις είναι οι πιο συχνές και μάλιστα φαίνεται και η διασπορά τους στον χώρο, οπότε ξέροντας περίπου την καταγωγή του πατέρα και της μητέρας μπορείς να ζητήσεις και να πας στοχευμένα ίσως να κάνεις αυτές τις μεταλλάξεις, ούτως ώστε να μην αυξάνεται το κόστος γενικά του γενετικού ελέγχου. Βέβαια, αν θες να σαρώσεις όλες τις πιθανές μεταλλάξεις, πρέπει να πας σε τεχνικές next generation sequencing, που οπωσδήποτε στοιχίζουν και περισσότερο. Είναι ωραία λοιπόν να έχει κανείς μια εικόνα του τι μεταλλάξεις περιμένει περίπου στην περιοχή του. Έτσι λοιπόν υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι είναι φυσιολογικοί, που λειτουργούν μια χαρά όλο αυτό το σύστημα που βγάζει LDL από την κυκλοφορία, αυτή είναι η normal. Υπάρχουν οι ετερόζυγοι που έχει κληρονομήσει ένα γονίδιο, γιατί ο ένας από τους 2 γονείς είχε παθολογικό γονίδιο, ο άλλος ήταν φυσιολογικός, και έχεις μια αύξηση της LDL περίπου 2 φορές από ότι ένας φυσιολογικός άνθρωπος, ένα φυσιολογικό παιδί. Και υπάρχουν από εκεί και πέρα και οι ομοζυγότες που θα δούμε στο δεύτερο περιστατικό, που έχουν κληρονομήσει 2 μεταλλάξεις. Είτε την ίδια μετάλλαξη που έχει και η μάνα και ο πατέρας, σε αυτή την περίπτωση είναι οι αμυγείς ομοζυγότες, ή είναι οι λεγόμενοι compound ετερόζυγος, δηλαδή έχουν 2 διαφορετικές μεταλλάξεις, μία από τον πατέρα, μία από τη μητέρα, που πρακτικά και αυτοί συμπεριφέρονται σαν ομοζυγότες, ίσως εξαρτάται και το είδος των μεταλλάξεων να είναι λίγο πιο ελαφριά η κλινική τους εικόνα, πάντως εξαρτάται πόσο ενθανεύει η LDL από το τι είδους μετάλλαξη έχεις, γιατί υπάρχουν μεταλλάξεις που δεν λειτουργεί καθόλου LDL υποδοχέας ή μεταλλάξεις που λειτουργεί λίγο. Άρα αυτές θα καθορίσουν και το πόσο αυξάνεται η LDL στην κυκλοφορία. Πάντως, χοντρικά στους ετερόζυγους είναι τουλάχιστον 2 φορές πάνω, στους ομόζυγους μπορεί να είναι και πολλές φορές πάνω η LDL. Θα δούμε παρακάτω χαρακτηριστικά παραδείγματα.
Άντε λοιπόν και το παιδί γεννήθηκε και βέβαια γεννήθηκε με τέτοια επίπεδα και τα βρίσκουμε εμείς κάποια στιγμή στη ζωή. Από τι κινδυνεύει? Προφανώς το πρόβλημα είναι από το να κλείσουν τα αγγεία, δηλαδή από την αθυροσκλήρωση. Και βλέπουμε εδώ ότι τόσο σε άντρες όσο και σε γυναίκες και σε κορίτσια και σε αγόρια, αν θέλετε, που μεγαλώνουν, ενώ κανονικά θα περιμέναμε το μπλε χρώμα κάποια στιγμή να εμφανίσουν, παραδείγματος χάρη στεφανία νόσο μετά την ηλικία των 50 χρόνων, που αυξάνεται λίγο η εμφάνιση της στεφανίας νόσο, όταν έχουν οικογενή υπερχολεστερολεμία αυτό γίνεται πολύ πιο νωρίς. Βλέπουμε δηλαδή ότι μπορεί ένας 35χρονος ή μια 35χρονη να κάνει έμφραγμα, για παράδειγμα. Όταν βλέπουμε σε αυτές τις μικρές ηλικίες, ειδικά φράγματα, βουλωμένα αγγεία κτλ., τότε, δηλαδή πρώιμη αθεροσκληρητική καρδιακή νόσο, τότε πιθανότατα το νόσημα αυτό κρύβεται πίσω από το πρόβλημα. Λέμε ότι από τα καρδιακά επεισόδια που γίνονται κάτω από την ηλικία των 45 ετών, 1 στους 5 από αυτούς τους ανθρώπους έχει οικογενή υπερχολεστερολεμία. Άρα λοιπόν οδηγεί σε πρώιμη καρδιακή νόσο. Αυξάνει πάρα πολύ τον κίνδυνο σε μικρή ηλικία ο άνθρωπος να πάθει έτσι καρδιακή νόσο και να πεθάνει από αυτή. Άρα αν αυτό το κορίτσι το αφήσει κανείς αθεράπευτο, δεν θα πάθει τίποτα μέχρι να φτάσει 20, 25, 30 χρονών, αλλά στα 35 για παράδειγμα μπορεί μια χαρά να πάθει έμφραγμα και να πεθάνει από αυτό. Γι' αυτό πρέπει να το ανακαλύψουμε νωρίς και να το θεραπεύσουμε νωρίς, ώστε να μην φτάσουμε να έχουμε πολύ άσχημες καταστάσεις. Και δείχνει εδώ ακριβώς η διαφάνεια ότι όσο αυξάνεται η LDL, που είναι αποτέλεσμα τι γονίδια έχει κανείς, και εδώ φαίνονται έτσι, οι διάφορες πιθανές αλληλεπιδράσεις γονιδίων, συνδυασμοί γονιδίων, όσο τα γονίδια είναι κακά και όσο υπάρχουν βιοπαθολογικά γονίδια, τόσο πιο πολύ αυξάνεται το κίνδυνος, εκτοξεύεται ο κίνδυνος να κάνεις ένα πρώιμο καρδιακό επεισόδιο. Επομένως, ο κίνδυνος αυξάνεται όταν είσαι ετερόζυγος, αυξάνεται πολύ περισσότερο βέβαια όταν είσαι ομόζυγος, όπως θα μας δοθεί ευκαιρία να κουβεντιάσουμε και στο δεύτερο περιστατικό. Άρα είναι ένα νόσημα το οποίο αφενός μεν είναι συχνό, αφού αφορά 1 στα 250, είναι η πιο συχνή λοιπόν γενετική αιτία κληρονομούμενου νοσήματος, και από την άλλη μεριά είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, γιατί με μαθηματικό τρόπο θα οδηγήσει στο να βουλώσουν τα αγγεία και να κάνει το παιδί, όχι στην παιδική του ηλικία σε αυτή την περίπτωση, αλλά γρήγορα στην ενήλικο ζωή του, να κάνει ένα καρδιακό επεισόδιο. Άρα λοιπόν θα έπρεπε ιδανικά σε ένα ιδανικό κόσμο να τα αναγνωρίζουμε εύκολα και γρήγορα αυτά τα περιστατικά και να τα θεραπεύουμε τη στιγμή που, όπως ξέρουμε, υπάρχουν πολύ καλές θεραπείες από μικρή ηλικία. Πόσο συχνά την αναγνωρίζουμε? Η απάντηση είναι πολύ λίγο. Πολύ λίγο, γιατί το παιδί αυτό χάνεται μεταξύ παιδιάτρων, καμιά φορά και δερματολόγων, γιατί εμφανίζει αυτά τα δερματικά εξανθήματα, ή μπορεί να το δει ένας καρδιολόγος αργότερα όταν μεγαλώσει ή ένας παθολόγος, αλλά εκείνο που είναι πολύ απαραίτητο είναι ο παιδίατρος, μια και μιλάμε για παιδιά, να είναι πολύ ευαισθητοποιημένος, γιατί είναι αυτός που θα αξιολογήσει τις εξετάσεις και να μην τις αποδώσει σε κακή διατροφή, για παράδειγμα, αλλά να πάρει το κληρονομικό ιστορικό και να πει πραγματικά ότι αυτό φταίει και το παιδί αυτό έχει ένα οικογενές πρόβλημα. Άρα λοιπόν είναι θέμα καλής εκπαίδευσης των παιδιάτρων στο νόσημα και βέβαια και των γονιών για να κάνουν εξετάσεις στα παιδιά τους, ιδίως όταν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος. Η έγκαιρη λοιπόν ανίχνευση των ατόμων που έχουν οικογενή υπερχολεστερολεμία είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί καταλαβαίνουμε ότι αν εφαρμοστούν τα κατάλληλα προληπτικά μέτρα από την παιδική βέβαια ηλικία, αυτό θα έχει πολύ μεγάλη σημασία για την ομαλή ενηλικίωση του παιδιού και το να φτάσει βέβαια σε βαθιά γεράματα χωρίς να έχει πρόβλημα με τα αγγεία του. Δεν σταματάει όμως εκεί μόνο η προσπάθεια, πρέπει να γίνει και screening μέσα στην οικογένεια. Για παράδειγμα, πρέπει να ελεγχθούν όλα τα υπόλοιπα αδέρφια, τα ξαδέρφια, οι θείοι, όλο το σόι πρέπει να ελεγχθεί, γιατί έχει 50% πιθανότητα να εμφανίζει το νόσημα αυτό και να μην το ξέρει. Επομένως λοιπόν το screening γίνεται είτε αν παραδείγματος χάρη βρούμε εδώ έναν ενήλικα και πάμε και ελέγξουμε προς τα κάτω τα παιδιά της οικογένειας, ή καμιά φορά είναι το παιδί εκείνο που είναι αυτό που λέμε index case, δηλαδή η αρχική περίπτωση, και πάμε προς τα πίσω και ελέγχουμε τα αδέρφια, το ελέγχουμε τους γονείς, τους θείους, ακόμη και τους παππούδες αν τύχει να ζουν. Επομένως υπάρχει και το ανάστροφο screening, το οποίο επίσης είναι πάρα πολύ αποδοτικό. Σε μια μελέτη που έχει δημοσιευτεί στο μεγαλύτερο ιατρικό περιοδικό, παίρναν και κάνανε, που θα ήταν πάρα πολύ ιδανικό, την ώρα που γεννιούνται τα παιδιά, screening χολυστερόλης και γενετικός έλεγχος. Λοιπόν, για 1000 παιδιά που ελέγξανε,
βρήκανε, χωρίς να ξέρουν βέβαια, δεν είχαν καμία πληροφορία για το γυναικό του ιστορικό, βρήκαν 4 παιδιά και μετά αναγνώρισαν και 4 γονείς βέβαια, γιατί όπου ένα παιδί υπάρχει και ένας γονιός, 8 δηλαδή άτομα τα οποία είχαν οικογενή υπερχολυστερολεμία και τα οποία βέβαια ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία, δεν το ξέρανε, και ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να τα βάλουν σε πρόληψη και θεραπεία, ούτως ώστε να προλάβουμε τα χειρότερα. Άρα λοιπόν μια καλή έτσι λύση είναι όχι μόνο όταν βρίσκεις έναν ενήλικα να πηγαίνεις προς τα παιδιά, αλλά ένα παιδί που βρίσκεις, εκτός του τι θα κάνεις για το ίδιο το παιδί, να πηγαίνεις προς τα πάνω και να ελέγχεις και τους ενήλικες. Υπάρχουν λοιπόν 2 τύποι screening. Ο ένας τύπος είναι να πάρεις τα παιδιά και να τα ελέγξεις εκλεκτικά μετά την ηλικία των 2 ετών, εκείνα για τα οποία έχεις πολύ ψηλή υποψία εξαιτίας των γονιών τους ότι έχουν το νόσημα. Πώς το ξέρεις αυτό? Γιατί ξέρεις ότι ένας από τους 2 γονείς έχει οικογενή υπερχολυστερολεμία και παίρνει θεραπεία. Ή ξέρεις ότι πάθαν σε μικρή ηλικία καρδιαγγειακό νόσημα, άρα είπαμε σε βάζει αυτό σε μεγάλες υποψίες. Ή καμιά φορά παιδιά τα οποία δεν ξέρεις, είναι υιοθετημένα, οπότε αφού δεν ξέρεις το οικογενειακό ιστορικό, καλού κακού κάνεις μια εξέταση αίματος για λιπίδια. Αυτός είναι ο τύπος του εκλεκτικού screening. Υπάρχει όμως και τώρα τελευταία συζητιέται πάρα πολύ και προτείνεται αυτό που λέμε universal screening, δηλαδή να πιάσεις όλα τα παιδιά, αν όχι την ώρα που γεννιούνται, αλλά αργότερα, π.χ. στην ηλικία των 7, 8, 9, 10, όταν είναι να πάνε σχολείο, όπως κάνουμε με τα εμβόλια, αν έχουν κάνει τα εμβόλια, να ελέγχουμε αν έχουν ελέγξει τα λιπίδια. Σε αυτή την περίπτωση, πραγματικά μπορείς να ανακαλύψεις αρκετά παιδιά, το είπαμε και προηγουμένως, και να πας και πίσω και να βρεις και ενηλίκους που δεν το ήξεραν και επομένως αυτό φαίνεται ότι είναι μια πολύ πολύ αποδοτική στρατηγική. Πολύ πρόσφατα, το Σεπτέμβριο, υπάρχει αυτή η διακήρυξη της Πράγας που είπε ότι πρέπει να υιοθετηθούν σε όλη την Ευρώπη τέτοιες στρατηγικές screening στην σχολική ηλικία, όταν το παιδί πάει στο σχολείο. Που αυτή τη στιγμή μόνο η Σλοβενία το κάνει επισήμως, αλλά πρέπει να το υιοθετήσουν, λέει, όλες οι χώρες. Αυτή είναι η διακήρυξη και υποστηρίζεται από πάρα πολλούς οργανισμούς και θα ήταν πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε, αφού το νόσημα είπαμε ότι είναι συχνό, θεραπεύεται και σκοτώνει αν το αφήσει αθεράπευτο. Οπότε έχει όλα εκείνα τα εχέγγυα, τα χαρακτηριστικά που το κάνουν ένα νόσημα που θα πρέπει να το ψάχνουμε ενεργητικά με universal screening ήδη από την σχολική ηλικία. Μία προσπάθεια γίνεται στον ελλαδικό χώρο να καταγραφούν αυτά τα παιδιά, όπως και ενήλικοι βέβαια, είναι το Hellas FH Registry, και θα ήθελα έτσι να σας δείξω λίγο παλιότερα αποτελέσματα όταν ήμασταν στα 200 περίπου παιδιά, τώρα είμαστε γύρω στα 340 και είχαμε ανακοινώσει. Τα παιδιά λοιπόν καταγράφηκαν στο Μητρό σε μια ηλικία περίπου 11 ετών, αλλά είχαν ηλικία διάγνωση 7 ετών. Φαίνεται ότι η διάγνωση στα παιδιά γίνεται εύκολα, ακριβώς γιατί τα παιδιά δεν έχουν πολλά έτσι παρομαρτούντα νοσήματα. Αν δεις ένα παιδί με ψηλή LDL και τα κριτήρια είναι εύκολα, λες έχει οικογενή υπερχολυστερολεμία, άρα όντως τα παιδιά διαγνώσκονται νωρίς. Αλλά εδώ είδαμε αυτά που είχαν διαγνωστεί. Είναι και πάρα πολλά άλλα που απλώς δεν έχουν ελεγχθεί, δεν έχουν διαγνωστεί. 50% αγόρια, 50% κορίτσια, και βλέπει κανείς ότι υπάρχει επιβαρυντικό ιστορικό. Σχεδόν 4 στις 10 φορές το παιδί, ο γονιός του, έχει πάθει έμφραγμα, έχει πάθει κάποιο άλλο ξεογειακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Επομένως λοιπόν το μαρτυράει το κληρονομικό ιστορικό, το φωνάζει ότι το παιδί αυτό πιθανώς έχει οικογενή υπερχολυστερολεμία. Και αν δει κανείς τα λιπίδια με τι LDL το παιδί αυτό ξεκινάει, τα παιδιά ξεκινούν από αυτή την καταγραφή 233 LDL, πολύ ψηλή LDL, όπως και η περίπτωση του κοριτσιού του οποίου την περίπτωση ξεκινήσαμε να ιστορούμε. Η Ελληνική Εταιρεία Θυροσκλήρωσης επίσης έχει δημιουργήσει ένα διαδικτυακό τόπο, το hellasfh.gr, όπου υπάρχουν πολλές πληροφορίες και ενημέρωση και για τους ενηλίκους αλλά και για τα παιδιά με οικογένεια υπερχολυστερολεμία και ενημερωτικό φυλάδιο που μπορεί κανείς να το κατεβάσει. Άρα λοιπόν προτείνουμε επίσκεψη σε αυτό ακριβώς τον ιστότοπο. Και ερχόμαστε τώρα λοιπόν στην θεραπεία. Το πρώτο βήμα ήταν να γίνει η διάγνωση, είπαμε πώς γίνεται και ποια εμπόδια υπάρχουν ή ποιες προτάσεις υπάρχουν για να βελτιωθεί, και το ερώτημα είναι πώς θεραπεύουμε την οικογενή υπερχολυστερολεμία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ελέγξουμε και να πείσουμε και το παιδί και τους γονείς ότι πρέπει να έχει έναν πολύ υγιεινό τρόπο ζωής. Έχει πρικοδοτηθεί με ένα πρόβλημα που είναι η υψηλή χολυστερόλη, αλλά δεν πρέπει σε αυτό το πρόβλημα να προσθέσει και άλλα προβλήματα.
Πρέπει να ελέγξουμε μήπως έχει και αυξημένα επίπεδα λιποπρωτεΐνης α μικρό, που είναι ένα έξτρα πρόβλημα σε αυτά τα παιδιά. Εννοείται ότι το κάπνισμα το αποθαρρύνουμε σε κάθε παιδί, πόσο μάλλον όταν είναι επιβαρημένο. Η άσκηση, πρέπει το παιδί από μικρή ηλικία να ακολουθεί άσκηση, κάποιο άθλημα κτλ. Και η δίαιτά του που έρχονται οι γονείς και ρωτάνε πρέπει να είναι φτωχή σε λίπος, δηλαδή κρέας, ζωικό λίπος, και ιδίως αυτό το κεκορεσμένο που λέμε, που το βρίσκει κανείς στα full γαλακτοκομικά προϊόντα και στο κρέας, πρέπει να είναι σπάνια αυτά. Τα προϊόντα αυτά πρέπει να είναι light, το κρέας πρέπει να είναι περισσότερο λευκό, πιο σπάνια, πιο συχνά μέσα στην ημέρα να υπάρχουν και μέσα στην εβδομάδα όσπρια, λαχανικά, δημητριακά ολικής άλεσης, ψάρι, και πιο σπάνια το κρέας και λιγότερη χολυστερόλ διατροφή, όχι δηλαδή πάρα πολύ αυγά, όχι γλυκά τα οποία χρησιμοποιούν αυγό για να παρασκευαστούν. Επομένως λοιπόν, ό,τι είναι πιο υγιεινό και ό,τι είναι πιο μεσογειακό στη διατροφή, αυτό προτείνουμε. Όχι στερητικές δίαιτες, γιατί τα παιδιά είναι στην ανάπτυξη και χρειάζονται όλα τα θρεπτικά συστατικά. Η υιοθέτηση λοιπόν ενός τρόπου ζωής με άσκηση, με μια υγιεινή μεσογειακή διατροφή, χωρίς κάπνισμα, το οποίο το παιδί θα μπορέσει να το εφαρμόσει σε όλη του τη ζωή. Αυτό είναι ο βασικός κανόνας στην υγιεινοδιαιτητική αντιμετώπιση. Θα χρειαστούν όμως και φάρμακα. Τα φάρμακα είναι οι στατίνες. Όλες οι στατίνες μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Συνήθως ξεκινάμε με μικρές δόσεις και η ηλικία έναρξης λέμε 8 με 10 χρόνια, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις, θα δούμε και παρακάτω, που τα ξεκινάμε ακόμη και από τα 6 χρόνια ή και νωρίτερα. Η εζετιμίμπη οπωσδήποτε έχει ένδειξη μετά την ηλικία των 6 ετών. Η κολεσεβελάμη είναι μια ρητίνη δέσμευσης χολικών οξέων και μπορεί να χρησιμοποιηθεί στα παιδιά, αλλά είναι λίγο πολύπλοκο φάρμακο. Πρέπει το παιδί να πάρει πολλά χάπια την ημέρα, 6 χάπια την ημέρα ιδανικά, και κανένα παιδί δεν συμμορφώνεται με τέτοια θεραπεία, οπότε τώρα εν ώψη καλύτερων φαρμάκων μάλλον δεν την πολύ χρησιμοποιούμε. Και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ηλικία των 12 ετών και το μονοκλονικό PCSK9 αντίσωμα, το Evolocumab. Αυτή είναι λοιπόν πρακτικά σήμερα η θεραπεία, στατίνες, εζετιμίμπη, και αν δεν φτάσουν αυτά, για να μπούμε στο στόχο της θεραπείας και είναι το παιδί μετά τα 12 χρόνια, Evolocumab. Πότε ξεκινάμε στατίνη? Γενικά η ηλικία είναι 8 με 10 ετών, χοντρικά, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που ξεκινάμε και πολύ πιο νωρίς, και από τα 6 χρόνια, και να μην πω και νωρίτερα. Π.χ. ας πούμε, αν ο πατέρας έχει πάθει η μητέρα έμφραγμα στα 35, αυτό σου λέει ότι και το παιδί έχει πάρα πολύ ψηλό κίνδυνο. Αν τύχει να έχει διαβήτη, να έχει κάνει μεταμόσχευση οργάνου, να έχει και άλλους παράγοντες κινδύνου, παχυσαρκία, υπέρταση κτλ. Κυρίως όμως το να έχει πολύ πολύ θετικό οικογενειακό ιστορικό πρώιμης καρδιαγγειακής νόσου μας σωθεί να θεραπεύσουμε και εμείς από πιο μικρή ηλικία. Γενικά προτιμούμε τις ήπιες δόσεις στατινών και τιτλοποιούμε προς τα πάνω αν χρειάζεται και βάζουμε και ζετιμίμπη βέβαια, αλλά ξεκινάμε πάντα με μικρές δόσεις, γιατί η δόση αυτή είναι μεγάλη για ένα παιδί, το οποίο παιδί έχει μικρότερη επιφάνεια σώματος και κατανομή του φαρμάκου σε σύγκριση με έναν ενήλικα. Γι' αυτό λοιπόν και βλέπουμε πολύ καλές ανταποκρίσεις στα παιδιά και με μικρές δόσεις στατινών. Ποιος είναι ο στόχος θεραπείας? Πρέπει να στοχεύουμε σε μια 50% μείωση της LDL και ο στόχος είναι πιο χαλαρός στα παιδιά από ό,τι είναι στους ενηλίκους. Λέμε να πετύχουμε μια LDL κάτω από 130. Ενώ στους ενηλίκους λέμε κάτω από 70 ή κάτω από 55. Στα παιδιά λέμε κάτω από 130, οπότε ο στόχος δεν είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί. Με τη μικρή δόση της στατίνης και ίσως και μια τιτλοποίηση και την προσθήκη μετά εζετιμίμπης ή ρητίνης δέσμευσης χολικών οξέων, η οποία όμως δεν είναι αυτή τη στιγμή ένα φάρμακο που είναι εύκολο κανείς να το χρησιμοποιήσει. Επειδή είναι κορίτσι και θα ξεκινήσει τα φάρμακα και πρέπει να τα ξεκινήσει νωρίς και κάποια στιγμή θα μπει στην αναπαραγωγική ηλικία, και επειδή δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα 100% αν οι στατίνες επιδρούν αρνητικά στο έμβριο μιας πιθανής εγκυμοσύνης, προτείνεται η αντισύλληψη κατά τη διάρκεια της λήψης των στατινών γενικά. Η αντισύλληψη θα γίνει βέβαια με γνωστές μεθόδους. Αν χρησιμοποιήσει αντισυλληπτικά θα είναι με χαμηλή περιεκτικότητα σε ιστρογόνα ή με κάποια συσκευή ενδομήτρια ή με προφυλακτικό που ίσως είναι το καλύτερο και δεν επιβαρύνει τον οργανισμό. Και γενικά θα πρέπει να συνιστούμε να λέμε ότι στη διάρκεια που το κορίτσι παίρνει τη στατίνη
ιδανικά δεν θα πρέπει να μείνει έγκυος. Αυτό λέμε. Και όταν θα θέλει να προγραμματίζει να ξεκινήσει τη διαδικασία να μείνει έγκυος, τότε διακόπτουμε γενικά τα φάρμακα, τη στατίνη και την εζετιμίμπη 1 με 2 μήνες πριν από τον προγραμματισμό, δηλαδή την έναρξη των προσπαθειών για εγκυμοσύνη. Δεν έχουμε πολλά δεδομένα που να λένε ότι εάν το κορίτσι μείνει έγκυος, η νέα γυναίκα μείνει έγκυος και παίρνει στατίνη, θα πάθει κάτι το έμβριο. Δεν υπάρχουν τέτοια δεδομένα. Υπάρχουν δεδομένα τοξικότητας μόνο σε πειραματόζωα, σε πολύ μεγάλες δόσεις. Στον άνθρωπο δεν υπάρχουν δεδομένα. Δεν είμαστε όμως και 100% σίγουροι, ιδιαίτερα στην πρώτη περίοδο των 3 μηνών που είναι και η οργανογένεση, ότι είμαστε τελείως αθώα τα φάρμακα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν καλό είναι να μην έτσι εκτεθεί το έμβριο όταν συλληφθεί και στις πρώτες εβδομάδες και μήνες σε στατίνη και εζετιμίμπη. Γι' αυτό δίνουμε αυτή τη συμβουλή. Αυτή λοιπόν είναι η συμβουλή. Τώρα, στη διάρκεια της εγκυμοσύνης και της γαλουχίας δεν επιτρέπονται όλα αυτά τα φάρμακα που είπαμε, στατίνες, εζετιμίμπη, αναστολής του PCSK9. Μόνο η κολεσεβελάμη που είναι η ρητίνη δέσμευσης επιτρέπεται, γιατί δεν απορροφάται συστηματικά. Παρ' όλα αυτά είναι μικρό το ποσοστό μείωση που κάνει στην LDL και επίσης την αυξήσει στα τριγλικερίδια που καμιά φορά οι εγκυμονούς στη διάρκεια του τρίτου τριμήνου τείνουν να τα αυξάνουν. Προκαλεί και μια δυσκολιότητα ενδεχόμενα που έτσι κι αλλιώς έχουν οι έγκυες, οπότε πάλι δεν είναι φάρμακο που θα σε βοηθήσει πάρα πολύ η κολεσεβελάμη. LDL αφαίρεση που θα κάνουμε σε βαριές περιπτώσεις είναι η μόνη ουσιαστικά μέθοδος, θα δούμε και παρακάτω, για να αντιμετωπίσουμε μια βαριά υπερχολυστερολεμία της εγκυμοσύνης. Τώρα, εκείνο το οποίο συνέβαινε τα προηγούμενα χρόνια ήταν υπήρχε ένα μεγάλο απαγορευτικό στην χορήγηση στατινών στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Το 2021, 20 Ιουλίου, ήρθε λοιπόν ο FDA και είπε ότι δεν θα πρέπει να αναγράφεται η λέξη αντένδειξη πάνω στο φύλλο οδηγιών που αφορούν τη χορήγηση στατινών στην εγκυμοσύνη. Που σημαίνει ότι εξακολουθούμε να λέμε καλό είναι να μην παίρνουν οι γυναίκες στη διάρκεια της εγκυμοσύνης και της γαλουχίας και ότι θα πρέπει να τη σταματήσουν πριν προγραμματίσουν την εγκυμοσύνη ή αν συμβεί η εγκυμοσύνη αμέσως μόλις μάθουν ότι είναι έγκυες. Αλλά σε ορισμένες περιπτώσεις, όπως είναι η ομόζυγος οικογενή υπερχολυστερολεμία, που είναι πάρα πολύ ψηλή LDL, ή γυναίκες που ήδη είχαν πάθει ένα εγκυακό εγκεφαλικό επεισόδιο ή μια καρδιακή προσβολή, ένα έμφραγμα, τότε λοιπόν θα πρέπει να εξετάζουμε σοβαρά την πιθανότητα να συνεχίσουμε τη χορήγηση και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης της στατίνης. Άρα λοιπόν έχει αρχίσει λίγο και είμαστε λίγο πιο χαλαροί σε αυτό το θέμα, ιδίως όταν μιλάμε για ομόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία ή μιλάμε για γυναίκες πολύ πολύ υψηλού κινδύνου, τότε θα μπορούσαμε να τις αφήσουμε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης να την ολοκληρώσουμε με στατίνες και υπάρχουν γυναίκες που το έχουν κάνει αυτό. Έχω και εγώ προσωπικά μία ασθενή η οποία είχε ομόζυγο οικογενή, ήθελε να μείνει έγκυος η κοπέλα και αποφάσισε και με δική της ευθύνη και όλα πήγαν μια χαρά να πάρει και στατίνη και εζετιμίμπη στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που βάλαμε διάγνωση στο παιδί έχει οικογενή υπερχολυστερολεμία, εντάξει όλα αυτά τα γενοδυτικά, αλλά άμεσα θα ξεκινήσουμε και στατίνη. Δεν πρόκειται ποτέ να πέσει LDL στα επιθυμητά επίπεδα μόνο με τα γενοδυτικά μέτρα. Δώσαμε λοιπόν ατορβαστατίνη χαμηλή δόση 10 mg. Αν δίναμε ροσουβαστατίνη θα ξεκινάγαμε τα 5 mg. Η LDL έπεσε 45%, η LDL τώρα είναι 115% και επομένως με αυτή την LDL μπορεί να βγάλει την εφηβική της ζωή και όταν φτάσει βέβαια και ενηλικιωθεί μετά θα το ξαναδούμε και θα είμαστε πιο επιθετικοί να πάει πιο χαμηλά η LDL. Η χορήγηση στατινών μειώνει τα καρδιαγγειακά επεισόδια, το ξέρουμε αυτό όχι από διπλές τυφλές στοιχειοποιημένες μελέτες, δεν μπορεί κάποιος να κάνει τέτοιες μελέτες, αλλά βλέπει κανείς τα καρδιαγγειακά αν συγκρίνει στα παιδιά σήμερα με οικογενή υπερχολυστερολεμία με τους γονείς. Οι γονείς πάθαιναν πολύ συχνά καρδιαγγειακά προβλήματα στην ηλικία εκεί 30 με 40, ενώ τα παιδιά τώρα δεν παθαίνουν. Γιατί δεν παθαίνουν, γιατί έχουν θεραπευθεί από νωρίς. Άρα έχεις προστατεύσει το τείχο των αγγείων από τις βλάβη που κάνει η LDL. Έχουμε την εζετιμίμπη, αν η στατίνη στη δόση που δώσαμε δεν πιάσει στόχο, και έχουμε και για δύσκολες περιπτώσεις το μονοκλονικό αντίσωμα κατά της PCSK9. Το Evolocumab έχει ένδειξη και για πάνω από 12 ετών, όπως και για την ομόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία και έχει κάνει και παιδιατρικές μελέτες, άρα θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε σε ορισμένες περιπτώσεις. Στο μέλλον όλα αυτά ίσως τα φάρμακα να αποτελούν μάλλον παρελθόν, γιατί θα έρθουν τεχνικές, είναι ακόμα σε πρωτεύοντα θηλαστικά και δηλαδή τώρα πάνε στον άνθρωπο, που θα κάνουν διόρθωση των κάποιου γονιδίου, π.χ. θα διορθώνουν το γονίδιο που βγάζει PCSK9 και θα το αποσιωπούν τελείως
ούτως ώστε να μπορέσει το παιδί ακριβώς να ζήσει χωρίς να παίρνει φάρμακα και με χαμηλά επίπεδα LDL. Να αναφερθούμε στον εναπομείνοντα χρόνο και σε ένα δεύτερο περιστατικό. Βλέπουμε εδώ ένα μικρό κορίτσι, 2 ετών, όπως μας ήρθε στο ιατρείο λιπιδίων, με πάρα πολύ ψηλά επίπεδα χολυστερόλης, 1050 ολική, LDL 965. Μιλάμε για αστρονομικές ακριβώς τιμές LDL. Και με ένα έτσι εξάνθημα, το οποίο φαινόταν εδώ μια λευκοπή έτσι, πλάκα, κυτρινοπή μάλλον, όταν ήρθε στο ιατρείο σε ηλικία 2 ετών. Εδώ λοιπόν, αν κανείς δει το οικογενειακό ιστορικό, εδώ είναι αυτό το κοριτσάκι, θα δει ότι και οι δύο γονείς είχαν επίπεδα LDL 280 η μητέρα, 340 ο πατέρας, επίπεδα δηλαδή που είχαν ετερόζυγο οικογενή δύο γονείς, και φαίνεται πήρε και τα δύο γονίδια αυτό το κορίτσι και τα δύο παθολογικά γονίδια και έκανε ομόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία με 1000 σχεδόν LDL. Ενώ έχει ενδιαφέρον ότι η αδερφή του δεν πήρε κανένα από τα δύο παθολογικά, πήρε και τα δύο φυσιολογικά γονίδια και δεν έχει κανένα πρόβλημα με τη χολυστερόλη. Η διάγνωση της ομοζύγου οικογενής μπαίνει είτε με γενετικό έλεγχο, όταν δείξεις και τα δύο αλληλόμορφα γονίδια μεταλλαγμένα για αυτούς τους γενετικούς τόπους που είπαμε προηγουμένως. Μπορεί να μπει όμως και κλινικά, όταν έχεις μια LDL πάνω από 500 χωρίς θεραπεία ή πάνω από 300 με θεραπεία, με χάπια δηλαδή, και έχει το παιδί τενόντιο ξάνθωμα ή υποδόριο ξάνθωμα, όπως το συγκεκριμένο κοριτσάκι, ή και οι δύο γονείς έχουν επίπεδα LDL συμβατά με ετερόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία, δηλαδή πάνω από 190 χωρίς θεραπεία. Συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις προχωράμε και κάνουμε γενετικό έλεγχο, μας χρειάζεται και για να ζητήσουμε συγκεκριμένη φαρμακευτική θεραπεία. Εδώ πια βλέπει κανείς άλλη κλινική εικόνα, όχι μόνο γεροντότοξο, βλέπει κανείς εδώ στους γλουτούς ή στα σημεία πίεση, αγκώνες και τα λοιπά, τέτοιες πλάκες πια, έτσι, τα και τενόντια ξανθώματα, αλλά και οζόντι ξανθώματα, τα οποία μαρτυρούν τεράστιο ποσότητα χολυστερόλης, η οποία αποτίθεται κάτω από το δέρμα. Μπορεί κανείς να δει επίπεδα LDL, έχουν περιγραφεί 2.300 σε αυτό το άτυχο παιδί, το οποίο είχε όλη αυτή εδώ την εικόνα και πήγε πρώτα στο δερματολόγο και μετά στον παιδίατρο, και το παιδί αυτό πέθανε τελικά από εμφράγματα με πλήρη απόφραξη των Στεφανίων Αγίων. Προφανώς με 2.000 χολυστερόλη τι να σου κάνει, είναι δηλαδή μία νόσος που είναι θανατηφόρα σε μικρή ηλικία, ευτυχώς όχι τόσο συχνή όσο η τερόζυγος μορφή της, αλλά θα δει κανείς ένα στα 400.000 περίπου στον πληθυσμό παιδιά να έχουν το νόσημα αυτό. Το συγκεκριμένο το κοριτσάκι, ενώ από 2 ετών ήξερε ότι έχει το πρόβλημα, λόγω κάποιων οικογενειακών αμφιβολιών δεν ξεκίνησε θεραπεία άμεσα, έφτασε στην ηλικία των 6 ετών να πάρει στατίνη και εζετιμίμπη και κολεσεβελάμι, τριπλή θεραπεία, με μικρή ανταπόκριση, LDL ήταν 730, μία μείωση 25%. Και τότε πια διαπιστώθηκε σε αυτήν την ηλικία ότι έχει και αορτική στένωση, γιατί όπως κάθεται στα Στεφανία Αγία, κάθεται και στην αορτική βαλβίδα και κάνει αορτική στένωση. Γιατί η ανταπόκριση δεν ήταν πολύ μεγάλη με τριπλή θεραπεία, γιατί όλα αυτά τα φάρμακα αυξάνουν τους LDL υποδοχής. Το παιδί όμως αυτό δεν έχει LDL υποδοχής, οπότε ή έχει πάρα πολύ μικρή ενεργότητα, οπότε η ανταπόκριση είναι μικρή. Όταν λοιπόν διαγνώσουμε ένα παιδί με ομόζυγο οικογενή, αμέσως ξεκινάμε θεραπεία, είναι και ενός έτους που λέει ο λόγος, και η πλέον δραστική θεραπεία είναι η LDL αφαίρεση, δηλαδή πρέπει μέχρι την ηλικία των 5 ετών να έχει μπει σε λιποπρωτεϊνική αφαίρεση. Εδώ είναι ένα μηχάνημα λιποπρωτεϊνικής αφαίρεσης, δεν υπάρχουν πολύ συχνά τέτοια μηχανήματα, λοιπόν, αλλά σε μεγάλα κέντρα υπάρχουν, που βάζεις το παιδί και του κάνεις μια αιμοκάθαρση μία φορά την εβδομάδα, κάθε 10 μέρες, κάθε 15, εξαρτάται τη βαρύτητα της νόσου, και να πως έγινε το φίλτρο μετά την συνεδρία, γεμίζει με χολυστερόλη. Άρα αν η LDL παραμένει πάνω από 300 με maximum θεραπεία ή πάνω από 200 αν υπάρχει και καρδιαγγειακό πρόβλημα μαζί, μπαίνει στο μηχάνημα της λιποπρωτεϊνικής αφαίρεσης, το οποίο βέβαια μειώνει την LDL, αλλά το πρόβλημα είναι ότι λίγες μέρες μετά ξανακάνει πικ η LDL. Και επομένως δεν είναι έτσι μία μέθοδος, ας το πούμε έτσι, δραστική, να μειώνει συνέχεια τα επίπεδα, αλλά κάνει πικ. Αν το βάζεις όμως συχνά το παιδί κάθε εβδομάδα, κάθε 10 μέρες, μπορείς να έχεις μία μείωση μεσοσταθμικά της LDL χολυστερόλης. Αυτό έγινε, τελικά πίστηκαν και οι γονείς και τελικά στην ηλικία των 9 ετών ξεκίνησε LDL αφαίρεση το παιδί κάθε 10 μέρες, έγινε και χειρουργείο για την αορτική βαλβίδα,
και φτάνουμε στην ηλικία των 18 ετών με αυτά τα τρία φάρμακα, δηλαδή στατίνες, ζετιμίμπι, κολεσεβελάμ και LDL αφαίρεση, να έχει μία LDL περίπου της τάξεως, ολική μάλλον καλύτερα, γιατί με ολική μιλάμε όταν κάνουμε LDL αφαίρεση, 387. Πάρα πολύ ψηλή ακόμα παρά όλη αυτή τη θεραπεία. Έτσι λοιπόν είμαστε σε ένα διέξοδο. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εκτός από το να πυκνώσουμε τα διαστήματα των LDL αφαιρέσεων? Μπορούμε ίσως να χορηγήσουμε αναστολέα του PCSK9, που είπαμε ότι για τα ομόζυγα παιδιά έχει ένδειξη, που είχε το Evolocumab. Μπορεί να σου κάνει μια μείωση 30%, το οποίο είναι ευχάριστο, μακάρι, γιατί το 340 θα μπορούσε να γίνει 240, αλλά το πόσο θα ανταποκριθεί το παιδί εξαρτάται από ακριβώς τη μετάλλαξη που έχει. Γιατί ναι, μεν είπαμε 30%, αλλά τα παιδιά τα οποία δεν έχουν μεταλλάξεις, οι οποίες να εξασφαλίζουν μια υπολοιπόμενη ενεργότητα του LDL υποδοχέα, έχουν πολύ μικρές ανταποκρίσεις, μέχρι και μηδενικές ανταποκρίσεις. Άρα λοιπόν εξαρτάται τις μεταλλάξεις. Και μάλλον και αυτό το κορίτσι είχε πολύ κακό γονιδίωμα και τα δύο γονίδια ήταν null, δηλαδή δεν δούλευαν καθόλου, οπότε δεν ανταποκρίθηκε σχεδόν καθόλου στον PCSK9 υποδοχέα. Εδώ λοιπόν τα τελευταία χρόνια έχουν ανακαλυφθεί μέθοδοι όχι να αυξάνεις τους LDL υποδοχής που έτσι κι αλλιώς δεν έχουν αυτά τα παιδιά, αλλά να προσπαθείς να μειώσεις την παραγωγή της LDL, και μια μεγάλη έτσι ανακάλυψη ήταν η λομιταπίδη. Η λομιταπίδη είναι ένα φάρμακο το οποίο αναστέλει, λέει, την πρωτεΐνη, τη microsomal transfer protein, την μικροσωμιακή πρωτεΐνη μεταφοράς. Είναι η πρωτεΐνη εκείνη η οποία πακετάρει τα λιπίδια μαζί με πρωτεΐνες, με αποτέλεσμα στο μεν έντερο να παράγονται τα χιλομίκρα, στο δε ύπαρ να παράγονται τα very low density lipoproteins. Εμάς μας ενδιαφέρει αυτά που παράγονται στο ύπαρ, δεν μας ενδιαφέρει τα χιλομικρά. Μας ενδιαφέρει λοιπόν, αλλά βέβαια δίνοντας λομιταπίδη μπλοκάρεις και στο έντερο και στο ύπαρ την παραγωγή των χιλομικρών και των VLDL. Τώρα η λομιταπίδη λοιπόν ένα μικρό μόριο από το στόμα το παίρνει κανείς, και αυξάνοντας τη δόση, ξεκινάς στα 5 και μπορεί να πας θεωρητικά μέχρι τα 60, στην πράξη δεν ξεπερνάμε τα 40 mg λόγω παρενεργειών, μπορεί να έχεις μια μείωση 40% της LDL, ακόμη και σε ανθρώπους οι οποίοι, σε παιδιά και ανθρώπους που δεν έχουν καθόλου δραστηριότητα του LDL υποδοχέα. Στην Ελλάδα έχουμε 12 τέτοια ενηλίκους βέβαια άτομα ασθενείς, που με 20 mg κατά μέσον όρο του φαρμάκου μειώσαν σχεδόν 60% και πολλοί βγήκαν και από την LDL αφαίρεση. Το πρόβλημα είναι ότι κάνει διάρρεια στο φάρμακο αυτό, ακριβώς επειδή εμποδίζει και την παραγωγή των χιλομικρών στο έντερο, άρα κάνεις μια δυσαπορρόφηση λίπους και πρέπει να ακολουθούν ένα πολύ ειδικό διαιτολόγιο που να έχει ελάχιστο λίπος στη διατροφή. Αυτό είναι δύσκολο να το τηρήσουν, κάτω από 20% λίπος. Θέλει ειδικό διαιτολόγο, θέλει ειδική προσοχή, γιατί αν το ξεπεράσουν κάνουν διάρρειες. Αυτό είναι το πρόβλημα το ένα. Και το δεύτερο είναι ότι επειδή δεν παράγονται πολλά VLDL, παραμένουν στο ύπαρ και μπορούν να κάνουν λιπόδη διήθηση και αύξηση των τρανσαμινασών. Το βλέπουμε αυτό και πρέπει να το παρακολουθούμε. Το φάρμακο δεν έχει έδειξη παρόλα αυτά για παιδιά. Πρέπει κανείς να περιμένει να γίνει 18 χρονών για να το πάρει. Κάνει όμως τώρα παιδιατρικές μελέτες. Και όταν έφτασε λοιπόν 18 ετών, τη βάλαμε την ασθενή μας αυτή στο φάρμακο, την εκπαιδεύσαμε σε δίαιτα λίπους κάτω από 20%. Πρέπει να χορηγήσει μαζί λιποδιαλυτές βιταμίνες, γιατί μπορεί να κάνει δυσαπορρόφηση, να ελέγξει το ύπαρ με απεικόνηση, γιατί και με τρανσαμινάσες, και βάλαμε λομιταπίδη 5 mg, μετά την πήγαμε στα 10, τέλος την πήγαμε στα 20, ήταν η μέγιστη δόση που μπορούσε να ανεχτεί χωρίς διάρρειες, και είδαμε μια μείωση της LDL 60%. Και πλέον η LDL είναι 155, και επειδή και το κορίτσι πέρασε στο πανεπιστήμιο και πήγε σε άλλη πόλη, δεν είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε LDL αφαίρεση και έμεινε με μια LDL 155 χωρίς να αυξήσει τρανσαμινάσεις. Το ερώτημα είναι, εγώ θέλω ακόμη παρακάτω να πάω. Βέβαια το 155 φαντάζει φανταστικό μπροστά στο 950 που ξεκίνησε, αλλά εμείς θέλουμε να πάμε χαμηλά, κάτω από 70 ή δυνατόν. Τι άλλη λύση έχουμε? Λοιπόν, η άλλη λύση είναι το να αναστείλεις αυτή εδώ μια άλλη πρωτεΐνη που λέγεται Angiopoietin-like 3. Αυτό είναι ένας αναστολέας των λιπασών. Και προσπαθούμε σήμερα να τον αναστείλουμε ό,τι τρόπο μπορούμε. Ή με μονοκλονικά αντισώματα που υπάρχει στο εμπόριο διαθέσιμο, είτε με άλλες τεχνικές, εν πάση περιπτώσει. Και η προσπάθεια είναι, αφού φύγει από τη μέση ο αναστολέας, να λειτουργήσει πολύ καλά το σύστημα των λιπασών, να διασπάται η VLDL σε πολύ μικρότερα σωματίδια, τα οποία να προσλαμβάνονται απευθείας από το ύπαρ μέσω άλλων υποδοχέων και όχι μέσω του LDL, γιατί που δεν υπάρχει σε αυτά τα άτομα πρακτικά.
Άρα λοιπόν αυτός είναι ο μηχανισμός δράσης του φαρμάκου. Το φάρμακο λοιπόν αυτό, το μονοκλινικό αντίσωμα, ονομάζεται Evinacumab και μειώνει 40% την LDL, ανεξάρτητα από το τι LDL υποδοχή έχει κάποιος. Οπότε λοιπόν έχει πάρει ένδειξη για την ομόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία και μάλιστα μετά την ηλικία των 12 ετών. Δυστυχώς ακόμα δεν έχει έρθει επίσημα στην Ελλάδα και όταν έρθει, που αναμένεται πολύ σύντομα, θα μπορέσουμε να το χορηγήσουμε στο κορίτσι αυτό μαζί αναγκαστικά με τη λομιταπίδη και τη στατίνη και την εζατιμίμπη κτλ. Σε μια προσπάθεια να αντιθασέψουμε την LDL χολυστερόλη. Εδώ είμαστε λοιπόν για τα παιδιά με ομόζυγο οικογενή. Έχουμε βέβαια τη στατίνη και την εζατιμίμπη που δεν κάνουν σπουδαία πράγματα όπως και η PCSK9, αλλά τα δύο τελευταία όπλα, η λομιταπίδη που επισήμως βέβαια έχει ένδειξη μετά τα 18 και το Evinacumab μετά τα 12 έτη, είναι αυτά το βαρύ πυροβολικό που έχουμε σήμερα, ούτως ώστε να θεραπεύουμε τα παιδιά αυτά χωρίς την ανάγκη να τα βάζουμε σε LDL αφαίρεση, και ακριβώς αυτό το διάγραμμα είναι αυτό το οποίο δείχνει. Θα ήθελα λοιπόν με όλα αυτά να καταλήξω. Είπαμε λοιπόν δύο περιστατικά σε κορίτσια τα οποία ήταν στην παιδική ηλικία, στην εφηβική ηλικία και κάναμε και ένα σχόλιο για την περίπτωση όταν μείνουν έγκυες. Εκείνο που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι αν δούμε ένα παιδί γενικά με πάνω από 130 LDL πρέπει να μας θορυβήσει, πάνω από 160 σκεφτόμαστε έντονα την πιθανότητα οικογενούς υπερχολυστερολεμίας, να αποκλείσουμε δευτεροπαθή αίτια, να ψάξουμε το οικογενειακό ιστορικό, να κάνουμε φυσική εξέταση και εφόσον πληρούνται αυτά τα κριτήρια που είπαμε, να βάλουμε τη διάγνωση. Μπορεί να ζητήσουμε και γενετικό έλεγχο, κυρίως όταν ψηριζόμαστε ομόζυγο υπερχολυστερολεμία, και βέβαια είναι μια καλή ευκαιρία να ψάξουμε και τους γονείς και τα άλλα αδέρφια, είπαμε όλο το σόι. Εδώ έχει πολύ μεγάλη σημασία να τονίσουμε ότι θα ξεκινήσουμε αμέσως θεραπεία μαζί με τα υγειονοδυτικά φάρμακο στα παιδιά αυτά, ειδικά μετά την ηλικία 6 έως 10 ετών στην ετερόζυγο μορφή, αμέσως μόλις το μάθουμε στην ομόζυγο μορφή. Είπαμε τις ιδιαιτερότητες και έχει σημασία αυτή τη θεραπεία βέβαια τα παιδιά αυτά να την πάρουν σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Εξαίρεση είναι η εγκυμοσύνη, όπου θα πρέπει να το σταματήσουν κανονικά 1 με 2 μήνες πριν μείνουν έγκυες οι γυναίκες, εκτός από την περίπτωση που είπαμε της ομόζυγου οικογενούς ή του πολύ ιστορικού ιστορικού. Τα κορίτσια έχουν ένα λόγο ακόμα να θεραπευτούν έγκαιρα από νωρίς, γιατί έτσι στη διάρκεια της ζωής τους, αν κάνουν παραδείγματος χάρη 2 παιδιά και μέχρι να μείνουν έγκυες και μέχρι να τελειώσει η εγκυμοσύνη και να θυλάσουν, χάνουν περίπου 4-5 χρόνια θεραπείας. Άρα λοιπόν ένας ακόμη λόγος να ξεκινήσουν πολύ έγκαιρα τη θεραπευτική τους αντιμετώπιση με φάρμακο από νωρίς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση.